ο Δόνης. Ωραία. Ευχαριστώ. Λοιπόν, γεια σας από μένα. Ονομάζομαι Καπτάνας Νέστορας. Κάνω το πρώτο postdoc τώρα στο εργαστήριο του κ. Τσαμαντίνου στο ΙΤΕ, στο Ινστιτούτο Πληροφορικής, στην Κρήτη. Θα σας παρουσιάσω το Holistomics. Είναι μια εφαρμογή ουσιαστικά, το οποίο ουσιαστικά είναι permutation-based, μια μεθοδολογία που βασίζεται σε μετάφραση δεδομένων, μετάφραση κλάσεων δεδομένων, ώστε να μπορέσουμε να αναλύσουμε συνδυαστικά διαφορετικών ειδών όμικης δεδομένα. Λοιπόν, ας υποθέσουμε ότι είμαστε στο εξής σενάριο, το οποίο ήταν και η ιδέα αυτού του project. Ας υποθέσουμε ότι έχουμε ασθενείς υγιείς, control και treatments, ασθενείς υγιείς, τα control και treatments, ας πούμε, οι ασθενείς, ή και οποιοδήποτε άλλο σενάριο που έχουμε τέτοιου ειδών δεδομένα. Θα υποθέσουμε επίσης ότι από τους ίδιους ασθενείς, παραδείγματος χάρη, και από τα τέτοια control, έχουμε μετρήσει microarray δεδομένα, όπως μας αναλύθηκαν προηγουμένως, έχουμε μετρήσει RNA-seq δεδομένα, έχουμε μετρήσει και proteomics. Ήδη υπάρχουσες μέθοδοι που είναι γνωστές, συνήθως παίρνουν τα microarray δεδομένα, παραδείγματος χάρη. Υπάρχουν κάποια έτοιμα γνωστά πακέτα, είτε στην R, είτε σε άλλες γλώσσες προγραμματισμού, οι οποίες για το κάθε γονίδιο σου δίνουν ένα συγκεκριμένο p-value. Για τα RNA-seq συμβαίνει το ίδιο, για τα proteomics συμβαίνει το ίδιο. Οπότε η ερώτηση εμείς που θέλαμε να απαντήσουμε σε αυτό το project είναι κατά πόσον μπορούμε εμείς, έχοντας όλη αυτή την πληροφορία και όλα αυτά τα δεδομένα, να καταλήξουμε σε ένα συνολικό p-value που να δείχνει το κατά πόσον αυτό το γονίδιο, το G1, 2 ή οποιοδήποτε άλλο, βασιζόμενοι σε όλα τα δεδομένα ταυτόχρονα, διαφέρει η έκφρασή του. Λοιπόν, αυτό ήταν το concept της μεθόδου. Όπως προηγουμένως μας εξήγησε ο προηγούμενος ομιλητής, η μέθοδη μετανάλυσης, ακόμα και όταν είμαστε σε microarray και υπάρχει, λόγω της ετερογένειας που υπάρχει, πολλές φορές περιοριζόμαστε και στα microarray μόνα τους σε ένα συγκεκριμένο chip ή σε μια συγκεκριμένη πλατφόρμα, οπότε η μέθοδη μετανάλυσης είναι δύσκολο να εφαρμοστούν σε αυτό το πρόβλημα. Και στη βιβλιογραφία μέχρι στιγμής αυτό παρατήρησα εγώ διαβάζοντας, προσπαθώντας να βρω κάποια λύση σε αυτή την ιδέα, σε αυτό το θέμα. Ήταν μέθοδοι οι οποίες βασίζονται στο ranking των γονιδίων από τις διάφορες τεχνολογίες. Ας πούμε, π.χ. μπορεί είτε το ranking θα σας το εξηγήσω περισσότερο, οπότε δεν θα το αναπτύξω τώρα καθόλου. Είτε παραδείγματος χάρη αναλύουμε τα microarray και τα RNA-seq ξεχωριστά και λέμε, ωραία, ποια γονίδια βλέπω ότι είναι διαφορετικά εκφραζόμενα και από τις δύο τεχνολογίες. Οπότε παίρνω ένα intersection ή κάπως έτσι. Οπότε το πραγματικό πρόβλημα είναι ότι το τρόπο που αντιμετωπίσαμε είναι θέλουμε να βρούμε μια στατιστική μεθοδολογία η οποία θα μπορεί να συνδυάσει όλα αυτά τα δεδομένα, να τα αναλύσει συνδυαστικά, να μας δώσει χαμηλότερα p-values στις περιπτώσεις όπου τα γονίδια, να αναγνωρίσει γονίδια τα οποία αλλάζουν από τουλάχιστον μία μεθοδολογία, δηλαδή είτε είναι αλλαγμένο στο microarray, είτε στο RNA-seq, είτε βασιζόμενοι στα proteomics. Αλλά ωστόσο, αν δω ότι ένα γονίδιο είναι αλλαγμένο στα microarray σε σχέση με ένα γονίδιο που είναι αλλαγμένο και στα 3, να έχω τη δυνατότητα μέσω αυτής της μεθόδου το p-value που θα πάρω σε αυτό που είναι και στα 3 να είναι σαφώς χαμηλότερο από αυτό που θα είναι μόνο στο 1. Αυτή είναι η ιδέα της μεθόδου. Λοιπόν, οπότε, μπαίνοντας λίγο στο στατιστικό κομμάτι του προβλήματος, ας υποθέσουμε ότι έχουμε μετρήσει ένα mRNA ενός γονιδίου, το οποίο έχει μετρηθεί, όπως είπαμε, σε ασθενείς και υγιείς, και μετράμε τα RNA-seq, όπου είναι τα μη1, και τα microarray που είναι M2, ας πούμε. Λοιπόν, οπότε, η πρώτη ιδέα, ας πούμε, όταν είναι να θέσουμε κάποιον αλφα υπόθεση. Τι ισχύει και δεν θα μας ενδιαφέρει, ας πούμε, χοντρίδως.
Λοιπόν, οπότε θέτουμε, η ιδέα, αυτό που θα θέλαμε να πούμε είναι ότι η ποσότητα mRNA δεν είναι διαφορετικά εκφραζόμενη αν βασιστούμε στο μη 1, δηλαδή στα RNA-seq. Η δεύτερη null hypothesis που θα έχουμε είναι ότι η ποσότητα mRNA μας ενδιαφέρει δεν είναι differential expressed αν βασιστούμε στα microarrays. Οπότε το συνολικό null hypothesis που έχουμε είναι και τα δύο από πάνω είναι πραγματικά. Αυτό είναι το global null hypothesis. Και τα αντίστοιχα alternatives είναι ότι η ποσότητα, το mRNA, είναι διαφορετικά εκφραζόμενη αν βασιστούμε στα RNA-seq. Η δεύτερη είναι διαφορετικά εκφραζόμενη αν βασιστούμε στα microarray. Και το συνολικό είναι δηλαδή ότι το global alternative είναι ότι τουλάχιστον ένα από τα δύο null δεν ισχύουν. Ή αν είχαμε περισσότερα, καταλαβαίνετε ότι αυτό μπορεί να επεκταθεί και σε περισσότερα δεδομένα και με περισσότερα partial και null hypothesis. Λοιπόν, ψάχνοντας τη βιβλιογραφία, βρήκαμε ότι υπάρχει μία γνωστή μεθοδολογία, όχι ευρέως γνωστή, ωστόσο μία υπάρχουσα μεθοδολογία, η οποία ονομάζεται Non-Parametric Combination Methodology, η οποία είχε αρχίσει να γνωστοποιείται από τον Πεσαρίν από το 2001 κιόλας. Υπάρχει ένα βιβλίο το οποίο αναφέρει παραδείγματα για την εφαρμογή αυτής της μεθοδολογίας σε βιολογικά δεδομένα. Αυτή η μεθοδολογία προς το παρόν δεν έχει εφαρμοστεί καθόλου σε δεδομένα όμοιξ. Και επίσης, αυτή η μεθοδολογία είναι πιο ευρέως γνωστή σε θεματολογία όπως πολιτικών επιστημών, που είναι το δεύτερο citation, ας πούμε, του Cuffy C. Wright, το τελευταίο, το οποίο ουσιαστικά έχει δημοσιευτεί. Αυτό είναι ένα book chapter ουσιαστικά, το οποίο δημοσιεύτηκε στο Political Science του MIT, ας πούμε. Οπότε, είναι μεθοδολογία, έχει εφαρμοστεί σε οικονομικά προβλήματα, σε πολιτικές επιστήμες, αλλά δεν έχει γίνει η εφαρμογή της καθόλου προς το παρόν σε δεδομένα όμοιξ. Οπότε, ας δούμε λίγο πώς δουλεύει, τα βήματα που ακολουθούμε πίσω από τη μεθοδολογία και θα αναλύσω στο τέλος δύο παραδείγματα που έχουμε κάνει και κάποιες τα advantages της μεθοδολογίας αυτής. Οπότε, ας υποθέσουμε, όπως είπαμε προηγουμένως, ότι είμαστε σε ένα control treatment σενάριο. Έχουμε μετρήσει RNA-seq και microarray, στο δικό μας παράδειγμα, ίδιοι ασθενείς, ίδιοι υγιείς. Οπότε, για τον ίδιο άνθρωπο, έχω μετρήσει RNA-seq microarrays. Για τους υγιείς και έχω μετρήσει και για τον ίδιο ασθενή, πάλι RNA-seq και microarrays. Οπότε, το πρώτο βήμα αυτής της μεθοδολογίας είναι να θέσουμε τα partial null hypothesis που μας ενδιαφέρουν. Οπότε, όπως είπαμε και προηγουμένως, θα ακριβώς το είδαμε πριν, για κάθε mRNA, για κάθε γονίδιο που μας ενδιαφέρει, το mRNA αυτό δεν είναι differential expressed αν βασιστούμε στα RNA-seq δεδομένα ή δεν είναι differential expressed αν βασιστούμε στα microarray. Οπότε, το συνολικό είναι ότι δεν είναι differential expressed είτε από την μία περίπτωση είτε από την άλλη. Το συνολικό alternative είναι ότι μία τουλάχιστον δεν είναι σωστή. Λοιπόν, τώρα, το επόμενο βήμα αυτής της μεθοδολογίας είναι να βρούμε ένα στατιστικό το οποίο είναι ευαίσθητο στην εναλλακτική υπόθεση και να το υπολογίσουμε για τα δεδομένα που έχουμε συλλέξει. Οπότε, στη δεδομένη περίπτωση, το παράδειγμα αυτό είναι χρησιμοποιούμε το 1 μείον το p-value των διαφόρων προγραμμάτων που έχουμε τρέξει για τα διάφορα δεδομένα. Παραδείγματος χάρη, για το RNA-seq τα έχουμε αναλύσει με το VUM plus λίμα, το οποίο είναι μια μεθοδολογία η οποία είναι ανεπτυγμένη στην R. Και για το microarray έχουμε χρησιμοποιήσει το λίμα. Ωστόσο, απλά να ξεκαθαρίσω ότι αυτό το στατιστικό είναι ένα παράδειγμα, μπορεί να χρησιμοποιηθεί οποιοδήποτε στατιστικό ενός τεστ και δεν χρειάζεται να είναι, δηλαδή μπορεί να είναι δύο διαφορετικά στατιστικά. Ένα για την πρώτη περίπτωση και ένα για τη δεύτερη. Μπορεί να χρησιμοποιηθούν δύο διαφορετικά στατιστικά τεστ. Λοιπόν, τώρα, το επόμενο βήμα που είναι πάρα πολύ σημαντικό και είναι σημαντικό ώστε να
διατηρήσουμε τα dependencies μεταξύ των δειγμάτων. Εχθές, ας πούμε, και σήμερα αναλύθηκε πάρα πολύ σωστά το πόσο σημαντικό είναι να κρατήσουμε αυτά τα dependencies όταν έχουμε, ας πούμε, μετρήσεις στους ίδιους ανθρώπους. Οπότε περιμένουμε, ας πούμε, τα RNA-seq και τα microarray να συσχετίζονται μεταξύ τους, γιατί πρόκειται για τους ίδιους ανθρώπους, ουσιαστικά. Οπότε, αυτό που κάνουμε είναι ότι ανακατεύουμε τις κλάσεις των δεδομένων. Δηλαδή, σε αυτό το παράδειγμα εδώ, το control, ας πούμε, είναι αυτά που είναι με γκρι σκούρο. Να σας πω ένα slide πιο πίσω. Ναι, λοιπόν, τα control είναι με σκούρο γκρι και οι ασθενείς είναι με ανοιχτό γκρι και αντίστοιχα εδώ είναι σκούρο πορτοκαλί, ας πούμε, και ανοιχτό πορτοκαλί. Εδώ, όταν ανακατεύουμε τα δεδομένα, ουσιαστικά αναθέτουμε και λέμε ότι το δεύτερο και το τρίτο και το τέταρτο δείγμα, παραδείγματος χάρη, ήταν προηγουμένως treatment, τώρα τα λέμε control, ενώ τα αντίστοιχα, ας πούμε, έχουν πάει στο treatment. Αλλά ακριβώς με τον ίδιο τρόπο, δηλαδή τα ακριβώς ίδια δείγματα μεταφέρονται και για τα microarray και για τα RNA-seq. Αυτό είναι πολύ σημαντικό ώστε να διατηρηθούν οι συσχετίσεις μεταξύ των δειγμάτων. Λοιπόν, κάνουμε αυτή τη και κάνοντας αυτή τη μετάθεση, ξαναυπολογίζουμε το ίδιο στατιστικό με προηγουμένως. Κάνουμε αυτή τη διαδικασία, συνήθως εφαρμόζεται γύρω στις 5.000 φορές, είναι ο αριθμός των permutations, και για κάθε φορά, για κάθε επανάληψη, ξαναυπολογίζουμε το στατιστικό αποσύμα που έχουμε υπολογίσει και πριν. Τώρα, βασιζόμενοι στην κατανομή αυτού του στατιστικού, της αριστεράς στήλης, υπολογίζουμε τα p-values, τα οποία βασίζονται στην κατανομή αυτού του στατιστικού. Είναι ένας κλασικός τρόπος υπολογισμού των p-values βασιζόμενοι στο permutation. Δεν θέλω να εστιάσω περισσότερο, ωστόσο αν υπάρχει κάποια απορία στο τέλος μπορούμε να το εξηγήσουμε και πιο διεξοδικά. Οπότε, υπολογίζουμε αυτά τα p-values βασιζόμενοι σε αυτό το στατιστικό που έχουμε χρησιμοποιήσει και αυτά τα p-values που αναφέρονται στο microarray σε αυτό το στατιστικό που έχουμε χρησιμοποιήσει. Ο λόγος που γίνεται αυτή η μετατροπή του στατιστικού, αυτός ο τρόπος υπολογισμού των p-values κάνει το p-value να είναι ακριβής. Δηλαδή δεν έχει parametric assumptions από πίσω ή οτιδήποτε, βασίζεται πλήρως στην κατανομή του στατιστικού που χρησιμοποιούμε και βασίζεται πλήρως στα δεδομένα που έχουμε. Και αν, ας πούμε, τα permutation που έχουμε χρησιμοποιήσει είναι 5.000, το ελάχιστο p-value που μπορούμε να βρούμε στα permutation-based p-value θα είναι 1 προς 5.000. Οπότε λύνουμε και ένα πρόβλημα που υπάρχει συνήθως, ότι αν έχω δύο διαφορετικά τεστ, τα p-values από το ένα τεστ πιθανώς να έχουν διαφορετική κλίμακα από τα p-value του άλλου τεστ. Δηλαδή, ένα στατιστικό τεστ μπορεί να δίνει πολύ χαμηλότερα p-value από ότι ένα άλλο στατιστικό τεστ. Αν είναι conservative, αν όχι και όλα αυτά που είναι γνωστά. Και τώρα, οπότε έχουμε καταλήξει στα permutation-based p-value και ενδιαφερόμαστε να δημιουργήσουμε ένα συνολικό στατιστικό, το οποίο να μπορεί να μας εξηγήσει, να μας οδηγήσει στο p-value το συνολικό που λέγαμε προηγουμένως. Οπότε, αυτό που κάνουμε, συνδυάζουμε τα p-values, τα permutation-based p-values, με ένα function και παίρνουμε την κατανομή του στατιστικού βασιζόμενη σε αυτό το function. Τώρα, τα πιο γνωστά στη βιβλιογραφία functions που μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε είναι είτε το tippet, το οποίο ουσιαστικά παίρνει το maximum, το 1 μείον το permutation-based value, και αυτό έχει μία η συμπεριφορά του θα μας δώσει χαμηλά p-values όταν τουλάχιστον ένα ή μερικά, αλλά όχι όλα τα διαφορετικά omics δεδομένα, υποστηρίζουν την υπόθεση που έχουμε κάνει. Δηλαδή, αν ας πούμε ένα γονίδι είναι εκφραζόμενο διαφορετικά μόνο στα RNA-seq και θα δώσει χαμηλά p-values σε περιπτώσεις γονιδίων που είναι τουλάχιστον διαφορετικά εκφραζόμενο σε ένα είδος δεδομένου. Ένα άλλο function που χρησιμοποιείται πολύ συχνά είναι το LITAC. Αυτό έχει την ανάποδη δράση
Δηλαδή, θα μας γυρίσει δεδομένα τα οποία, θα μας γυρίσει γονίδια, τα οποία ουσιαστικά υποστηρίζονται από όσο δυνατόν περισσότερες οντότητες, από περισσότερα όμιξ δεδομένα. Δηλαδή, θα μας δώσει χαμηλότερα επιβάρυνση σε δεδομένα όπου έχουμε διαφορετική έκφραση και στα RNA και στα microarrays και στα proteomics, θα μας δώσει πιο χαμηλά επιβάρυνση σε αυτές τις περιπτώσεις. Και η μέθοδος που χρησιμοποιείται, που προτείνεται από και τη βιβλιογραφία πολλές φορές, είναι ότι όταν δεν ξέρουμε τι περιμένουμε ή ψάχνουμε κάτι που δεν είναι πολύ γνωστό, υποστηρίζεται να χρησιμοποιηθεί το Fisher, όπου έχει μια ενδιάμεση συμπεριφορά μεταξύ του Tippett και του Lipton. Τώρα, το p-value υπολογίζεται σύμφωνα με αυτόν τον τύπο, όπου ουσιαστικά βλέπουμε, έτσι διαισθητικά, έχουμε καταλήξει σε ένα στατιστικό στα αρχικά μας δεδομένα, ας πούμε ότι αυτό το στατιστικό είναι 10, και στα υπόλοιπα δεδομένα, στα 5.000 permutations που έχουμε κάνει, ξαναβλέπουμε 2 φορές το 10 και το 11, και όλα τα άλλα είναι μικρότερα. Οπότε αυτό που δίνεται σαν p-value είναι πόσες φορές μέσα στο permutation δείγμα μου βλέπω κάτι μεγαλύτερο ή ίσο με αυτό που έχω στα αρχικά μου δεδομένα. Οπότε θα ήταν 3 στις 5.000, ας πούμε. Λοιπόν, μετά, και ένα άλλο βασικό στοιχείο είναι ότι βασιζόμενοι στα permutation-based p-values μπορούμε να δούμε για κάθε partial hypothesis αν ισχύει ή όχι, και βασιζόμενοι στο συνολικό p-value μπορούμε να δούμε αν λάβουμε υπόψη όλες τις υποθέσεις μας. Ωστόσο, όπως αναφέρθηκε προηγουμένως, επειδή έχουμε να κάνουμε πάρα πολλά γονίδια, πολλά p-values από αυτά θα είναι στατιστικά σημαντικά, παρόλο που δεν υπάρχει όντως διαφορετική έκφραση. Και καθαρά και μόνο τύχης. Οπότε, ένα βασικό που πρέπει να γίνει στο τέλος σε αυτά τα p-values, τα τελικά p-values που παίρνουμε, τα τελικά p-values, είναι να κάνουμε ένα correction βασιζόμενοι σε FTR ή σε οποιαδήποτε άλλη μεθοδολογία. Ας πούμε, θέλουμε να είμαστε πιο αυστηροί με το Bonferroni που αναφέρθηκε προηγουμένως, και υπάρχουν και άλλες μέθοδοι ανάλογα με το πόσο conservative ή όχι θέλουμε να είμαστε. Τώρα, δύο σημαντικά στοιχεία τα οποία θέλω να αναφέρω είναι ότι, όπως είπαμε και στην αρχή, πολλές φορές όταν έχουμε τους ίδιους ασθενείς, τους ίδιους ανθρώπους, τα δεδομένα που παίρνουμε είναι correlated. Δηλαδή, τα RNA-seq δεδομένα που θα πάρω περιμένουν να έχουν υψηλό correlation με τα microarray, ας πούμε, ή με τα proteomics κλπ. Αυτό το πρόβλημα, αυτή η μεθοδολογία το λύνει, λόγω του ότι κρατάμε το ίδιο indexing, όταν κάνουμε τα permutation, χρησιμοποιούμε ακριβώς το ίδιο indexing στο permutation, είτε για τα microarray είτε για τα RNA-seq, και υπάρχουν πειράματα που έχει δειχθεί, ας πούμε, ότι υπάρχει perfect correlation μεταξύ των δύο ειδών δεδομένων και τα partial p-values είναι ακριβώς τα ίδια με το συνολικό, με το global p-value. Οπότε αυτός ο τρόπος ανάλυσης μας δίνει τη δυνατότητα, χωρίς, ας πούμε, με δύσκολα μαθηματικά μοντέλα, να μπορέσουμε να εξηγήσουμε, να λάβουμε υπόψη αυτό το correlation. Επίσης, όσον αφορά τη στατιστική ισχύ, διότι πολλές φορές τα permutation test, ας πούμε, έχει υποθέσει ότι δεν υπάρχουν τόσο έντονη στατιστική ισχύ. Στο παράδειγμα, θα δείτε παρακάτω, με ένα αριθμό 4 δειγμάτων, δείχνουμε ότι μπορούμε να βρούμε βρήματα περισσότερα, ας πούμε, από ότι αν αναλύσουμε τα δεδομένα ξεχωριστά. Και γενικά θεωρείται ότι ακόμα και για χαμηλό αριθμό δειγμάτων, η μέθοδος είναι αρκετά ευαίσθητη σε σχέση με άλλες που έχουν χρησιμοποιηθεί πάνω για το ίδιο πρόβλημα. Όπως θα δείξω τώρα ένα παράδειγμα που θα μπορέσουμε να αναλύσουμε αυτά περισσότερο. Λοιπόν, τώρα, όπως είπα στην αρχή, οι μέθοδοι που χρησιμοποιούνται συνήθως όταν προσπαθεί να αντιμετωπιστεί αυτό το πρόβλημα και είναι γνωστή στη βιβλιογραφία, είναι τα ranking methods. Και συνήθως αυτό που γίνεται, εδώ θα το ονομάσω ranking score, διότι και πώς δουλεύει αυτό. Όπως είπαμε προηγουμένως, έχουμε καταλήξει σε ένα πίνακα με τα permutation-based values. Τώρα, χρησιμοποιούμε τα permutation-based values στα αρχικά δεδομένα είναι αυτά, για τα RNA-seq, και για τα microarrays είναι αυτά. Χρησιμοποιούμε ένα function, το οποίο ουσιαστικά κάνει rank τα γονίδια σύμφωνα με το ποιο έχει χαμηλότερο p-value και διαιρούμε με το μήκος της κάθε στήλης, με τον αριθμό ουσιαστικά των γονιδίων.
Αυτό μας δίνει έναν αριθμό εδώ, ο οποίος είναι το rank του γονιδίου διαιρεμένο με το μήκος της στήλης και στην πορεία, στη συνέχεια, γίνεται άθροισμα αυτών των ranks. Και αυτό είναι το score, αν θέλετε, που δίνεται πολλές φορές κατά πόσο, ας πούμε, το evidence που δίνεται, κατά πόσο ένα γονίδιο είναι διαφορετικά εκφραζόμενο, αν χρησιμοποιήσουν όλες τις μεθοδολογίες, όλα των ειδών τα δεδομένα. Τώρα, εμείς χρησιμοποιώντας τη μεθοδολογία του NPC και του Holistomics, το οποίο είναι ουσιαστικά η εφαρμογή του NPC σε αυτόν τον ειδών τα δεδομένα, αυτό που κάναμε, θέλοντας να καταλήξουμε πάλι σε κάποια p-values, ώστε να μπορούμε να συγκρίνουμε με τη δικιά μας μεθοδολογία, χρησιμοποίησαμε ακριβώς την ίδια μεθοδολογία, κάναμε permutation ακριβώς με τον ίδιο τρόπο, υπολογίσαμε το στατιστικό αυτό, το οποίο, όπως είπα, είναι το άθροισμα των ranks. Στην πρώτη περίπτωση είναι στα observed δεδομένα και στις υπόλοιπες είναι κατά τη διάρκεια του permutation και υπολογίσαμε πάλι το p-value με τον τύπο που λέγαμε προηγουμένως, ακριβώς με τον ίδιο τρόπο. Οπότε τώρα, αυτό που θέλαμε να δούμε σε αυτό το project είναι να δούμε ποια από αυτές τις μεθόδους, δηλαδή το NPC ή το ranking methods, είναι πιο ακριβής στην έβρεση διαφορετικά εκφραζόμενων δεδομένων, διαφορετικά εκφραζόμενων γονιδίων. Για αυτό το σκοπό χρησιμοποιήσαμε simulated δεδομένα, δημιουργήσαμε δύο είδων δεδομένα, RNA-seq και microarray, και τα δύο χρησιμοποιήθηκαν βασιζόμενοι σε δύο πακέτα της R, τα οποία κάνουν αυτή τη δουλειά. Χρησιμοποίησαμε διαφορετικό αριθμό δειγμάτων, ξεκινήσαμε από 4 δείγματα, 6, 8, 10, θέλοντας να δούμε αν, ας πούμε, και στον αριθμό των 4 δειγμάτων η μέθοδος είναι αρκετά ευαίσθητη. Και χρησιμοποίησαμε δύο σενάρια, στα οποία είχαμε 100 γονίδια εκφραζόμενα στα RNA-seq και στα microarray, 50 ήταν διαφορετικά εκφραζόμενα στα RNA-seq, 50 ήταν διαφορετικά εκφραζόμενα στα microarray και ήταν τα ίδια 50 που ήταν διαφορετικά εκφραζόμενα και στις δύο περιπτώσεις. Δηλαδή έχουμε 50 διαφορετικά εκφραζόμενα και στα RNA-seq και στα microarray. Στη δεύτερη περίπτωση είχαμε γονίδια όπου πάλι ήταν 100 συνολικά, 30 ήταν διαφορετικά εκφραζόμενα στα RNA-seq, 30 στα microarray και 10 ήταν και στις δύο περιπτώσεις. Τώρα, αναλύσαμε τα δεδομένα, θέλοντας να βρούμε διαφορετικά εκφραζόμενα γονίδια, είτε συνδυαστικά μέσω του Holistomics, είτε συνδυαστικά μέσω του του ranking score που χρησιμοποιείται στην βιβλιογραφία, συνδυαστικά μέσω αυτής της μετατροπής που κάναμε στο ranking score σε p-values και είτε ξεχωριστά χρησιμοποιώντας το VUPLAS λίμμα για τα RNA-seq και το λίμμα για τα microarrays. Για να υπολογίσουμε πόσο καλός είναι ο κάθε αλγόριθμος, χρησιμοποίησαμε το χώρο που δημιουργείται κάτω από την καμπύλη ρο, χρησιμοποιώντας τα p-values ή τα score ως το score που παίρνει αυτή η μεθοδολογία για να σου δώσει το χώρο κάτω από την καμπύλη ρο. Η ιδέα είναι διαισθητικά. Ουσιαστικά η καμπύλη ρο παίρνει υπόψη sensitivity specificity, όπως αναλύθηκε προηγουμένως και από τον κύριο Μπάρο, είναι βασικά στοιχεία, ώστε να δούμε αν ένας αλγόριθμος ή ένα τεστ στη διαγνωστικό, παραδείγματος χάρη, είναι ακριβές. Οπότε το AUC, σαν μετρική, συμπεριλαμβάνει με κάποιο τρόπο και τα δύο. Και εκτός από αυτού, χρησιμοποίησαμε το partial AUC, θέτοντας ένα threshold στο specificity στο 0,8. Ο λόγος που χρησιμοποιήσαμε το partial AUC είναι ότι αν έχεις ένα εύρος p-values από 0 μέχρι 1, το AUC θα σου πάρει υπόψη όλα αυτά. Αλλά εμείς, επειδή μας ενδιαφέρει ένα στατιστικό τεστ, μας ενδιαφέρει να δούμε τι γίνεται για χαμηλά p-values, όπου εκεί είναι η περιοχή που θα πούμε ότι κάτι είναι differential expressed ή όχι. Οπότε, η όλη διαδικασία από την παραγωγή των δεδομένων, την ανάλυση των δεδομένων και τον υπολογισμό του AUC έγινε επαναληπτικά 20 φορές και χρησιμοποίησαμε το overall median AUC βασιζόμενοι σε όλα αυτά τα 20 AUC που χρησιμοποιήθηκαν για κάθε κύκλο. Λοιπόν, εδώ είναι τα αποτελέσματα.
Τώρα, στα γραφήματα πάνω, στα αριστερά, εδώ, στο γράφημα αυτό. Αυτό δείχνει τα AUC κάθε μεθόδου. Το median AUC κάθε μεθόδου. Και στον C άξονα. Ο Χ άξονας είναι ο αριθμός των δειγμάτων. Με πράσινο και μπλε είναι η ανάλυση των δεδομένων ανεξάρτητα. Δηλαδή, αν αναλύσουμε μόνο το RNA-seq ή μόνο στα microarrays. Από πάνω είναι η ανάλυση των δεδομένων συνδυαστικά. Και επίσης να πω ότι αυτά τα αποτελέσματα, το αριστερά είναι για το AUC και το δεξιά είναι για το partial AUC. Οπότε, στα αριστερά είναι μια αίσθηση του τι γίνεται για χαμηλά p-values. Ναι, και αυτό είναι τα αποτελέσματα από το πείραμα, αν και στις δύο μεθοδολογίες, και στα RNA-seq και στα microarray, έχω τα ίδια γονίδια είναι differential express και στις δύο περιπτώσεις. Τώρα, εδώ, σε αυτά τα γραφήματα, να πω ότι η καλύτερη μέθοδος συνήθως στο αριστερό γράφημα βλέπουμε ότι οι συνδυαστικές μέθοδοι, είτε με το Holistomics, αν χρησιμοποιήσουμε το Fisher, είτε το Liptak, είτε το Tippett, είτε τα ranking p-values, πάνω κάτω βγάζουν τα ίδια αποτελέσματα. Επίσης, δεν έχω πλωτάρει σε αυτές τις περιπτώσεις το ranking score, όπως ανέφερα που χρησιμοποιείται στη βιβλιογραφία, διότι είδαμε ότι το ranking p-values έχει ακριβώς το ίδιο accuracy, τα ίδια AUC ακριβώς με το ranking score. Οπότε χρησιμοποιήσαμε στα plots τα ranking p-values. Τώρα, στα αριστερά, βλέπουμε το ίδιο σε partial AUC. Και μπορούμε να δούμε εδώ ότι αν εστιάσουμε σε χαμηλότερα p-values, τότε η ranking μεθοδολογία διαφέρει στατιστικά σημαντικά από την πρώτη μεθοδολογία, η οποία στη συγκεκριμένη περίπτωση, ας πούμε, ήταν το Holistomics χρησιμοποιώντας το Fisher. Δηλαδή, οι κύκλοι οι οποίοι είναι γεμάτοι με χρώμα δείχνουν ότι η διαφορά που παρατηρείται από την καλύτερη μέθοδο είναι στατιστικά σημαντική. Τα ίδια πειράματα κάναμε και στην περίπτωση όπου έχουμε 10 γονίδια, το οποίο είναι differential express και στις δύο περιπτώσεις, και είναι 30 differential express στη μία περίπτωση, 30 στην άλλη, και τα 10 είναι κοινά. Οπότε, σε αυτή την περίπτωση δεν πλωτάρουμε τα independent analysis, διότι δεν μπορούν να δουν όλα τα γονίδια που είναι differential express. Ωστόσο, βλέπουμε ότι αν δούμε τις μεθόδους οι οποίες κάνουν integration, τα κοιτάνε όλα, βλέπουμε ότι τα AUC στο Holistomics είναι πιο υψηλά σε σχέση με το ranking p-value. Στο AUC, παρόλο που είναι πιο υψηλά, η διαφορά δεν είναι στατιστικά σημαντική. Ωστόσο, αν εστιάσουμε στα χαμηλά p-values, τα οποία είναι και τα πιο ουσιαστικά για ένα στατιστικό τεστ, βλέπουμε ότι σε όλες τις περιπτώσεις, και στα 4 μέχρι και τα 10 δείγματα, η διαφορά είναι στατιστικά σημαντική, και όσο αυξάνεται ο αριθμός των δειγμάτων και γενικότερα ο αριθμός της πληροφορίας, το σύνολο της πληροφορίας, η διαφορά αυτή θα μεγαλώνει. Τώρα, το επόμενο ερώτημα που είχαμε να απαντήσουμε, που είναι πολύ σημαντικό σε τέτοιες περιπτώσεις, είναι αν ισχύει το ανάλογα υπόθεση. Αν υποθέσουμε ότι κανένα γονίδιο δεν είναι differential express, και το ξέρουμε. Δηλαδή, έχουμε simulated δεδομένα και ξέρουμε ότι δεν είναι differential express κανένα γονίδιο. Αυτό που θα πρέπει να κάνει η οποιαδήποτε μέθοδος είναι να σου δίνει flat p-values. Δηλαδή, η κατανομή των p-values πρέπει να είναι, να είναι uniform από το 0 μέχρι το 1. Η πιθανότητα να πάρεις ένα p-value 0, η πιθανότητα να πάρεις ένα p-value 1 ή μέσα εκεί, σε αυτό το έτος, είναι η ίδια. Οπότε θέλει μια κατανομή που να είναι uniform κατά το 0 μέχρι το 1. Για να ελέγξουμε αυτή την υπόθεση, έχει προταθεί μια μεθοδολογία από τον Story το 2011, το οποίο βασίζεται καθαρά σε simulated δεδομένα και αποτελείται από τα παρακάτω βήματα. Λέει, κάνει simulate κάποια δεδομένα, υπολόγισε τα p-values της μεθόδου που χρησιμοποιείς, οπότε εμείς κάνουμε simulate 2 microarray δεδομένα, 1000 γονίδια κάθε φορά, και υπολογίσαμε τα p-values που δίνει το Holistomics και τα p-values που δίνει το ranking p-value, η μέθοδος ranking.
Και μετά το τρίτο βήμα είναι να κάνεις ένα Kolmogorov Smirnov test σε αυτά τα p-values. Και το αποτέλεσμα αυτού του τεστ, εγώ το ονομάζω στην παρουσίαση KS p-value. Το οποίο ουσιαστικά, επειδή αν είναι όλα σωστά, αυτό το p-value, το KS p-value, θα πρέπει να μην βγαίνει στατιστικά σημαντικό. Επανέλαβα αυτή τη διαδικασία πάνω από 100 φορές προτείνουν αυτή, εμείς την επαναλάβαμε 200 και ξαναυπολόγισε και κάνει ένα Kolmogorov Smirnov test πάνω στα KS p-values αυτή τη φορά. Οπότε, εφόσον τα KS p-values στα αρχικά που έχουμε πάρει εδώ είναι null, τότε και αυτή η κατανομή και αυτών εδώ των p-values θα πρέπει να είναι flat, θα πρέπει να είναι uniform. Αυτά είναι αποτελέσματα. Ουσιαστικά δείξαμε ότι uniform είναι στην περίπτωση που χρησιμοποιήσουμε το χωριστό mix, είτε χρησιμοποιώντας Fisher, είτε Lippach, είτε Tippett. Ωστόσο, αν χρησιμοποιηθεί η μεθοδολογία του τα p-values η μεθοδολογία του Taranx είναι highly conservative. Και αυτό είναι υψηλά στατιστικά σημαντικό με ένα p-value στην μείον 16. Τώρα, όπως είπα στην αρχή, ένα σημαντικό στοιχείο που θέλουμε όταν κάνουμε αυτή τη δουλειά είναι όταν έχω γονίδια τα οποία συνδυάζουν, υποστηρίζονται από περισσότερες από μία μεθοδολογίες, θέλω να έχουν χαμηλότερο p-value. Οπότε, διαισθητικά θέλω να έχουν υψηλότερο στατιστικό. Εδώ, σε αυτά τα plots, έχουμε πλωτάρει, βασιζόμαστε, είναι πάλι simulated δεδομένα, στον χ άξονα είναι 2 microarray δεδομένα, στον χ άξονα είναι το άθροισμα των p-values αυτών των δεδομένων. Αν αναλύσει το κάθε ένα ξεχωριστά, για τα microarray και τα δύο microarray δεδομένα, αν τα αναλύσουμε ξεχωριστά, ένα p-value από το ένα, ένα p-value από το άλλο και παίρνουμε το άθροισμα. Αυτό είναι ο χ άξονας. Και ο ψ άξονας είναι το στατιστικό κατά τη στοιχεία του Fisher, του Lippach και του Tippett. Λοιπόν, στην περίπτωση του Fisher και του Lippach, όπως αναμενόταν σύμφωνα με την βιβλιογραφία, στην περίπτωση που υποστηρίζονται και από τα δύο microarray ή και από τα RNA και τα microarray, οπότε και τα δύο p-values είναι χαμηλά, τότε η τιμή του στατιστικού είναι πιο υψηλή από ότι οπότε όταν υποστηρίζονται από περισσότερα δεδομένα, η τιμή του στατιστικού είναι πιο υψηλή. Οπότε και το p-value του θα είναι πιο χαμηλό. Στην περίπτωση του Tippett, ωστόσο, το οποίο ελέγχει αν τουλάχιστον ένα δίνει στατιστικά σημαντικό αποτέλεσμα, βλέπουμε ότι η τιμή του στατιστικού παραμένει σταθερή μέχρι να φτάσει στην τιμή 1, που εκεί αρχίζει να πέφτει. Από αυτό δείχνει ότι τουλάχιστον ένα p-value, αν είναι στατιστικά σημαντικό, το Tippett θα στο γυρίσει πίσω. Θα στο δώσει σαν στατιστικά σημαντικό αποτέλεσμα. Τώρα, το τελευταίο που κάναμε. Έχω χρόνο. Εντάξει, είναι δύο διαφάνειες ακόμα. Λοιπόν, το τελευταίο που κάναμε, θέλαμε να εφαρμόσουμε αυτή τη μεθοδολογία σε πραγματικά δεδομένα. Οπότε, πήγαμε στην The Cancer Genome Atlas βάση δεδομένων, όπου εκεί υπάρχουν για πάρα πολλούς ασθενείς δεδομένα είτε RNA-seq, είτε microarrays, είτε proteomics. Για τον κάθε ασθενή υπάρχει ένα συγκεκριμένο είδος δεδομένων που έχουν μετρηθεί. Αλλά έχει πάρα πολλά δείγματα της τάξης του 10.000 δείγματα ανά είδος καρκίνου. Και υπάρχουν και πάρα πολλοί είδη καρκίνου, οπότε μπορούν να συνδυαστούν και να βγουν συνολικά ή ξεχωριστά συμπεράσματα για το κάθε είδος. Εμείς επιλέξαμε να πάρουμε τριών ειδών δεδομένα. Τα δύο είναι RNA-seq, τα οποία είναι διαφορετικές πλατφόρμες, και το ένα είναι microarray. Και πήραμε 16 υγιείς, 16 ασθενείς, οπότε όπου είναι ο ίδιος άνθρωπος, δηλαδή είναι ένα τμήμα του ιστού το οποίο είναι υγιές, ένα τμήμα του ιστού το οποίο είναι καρκινικό, για 16 ανθρώπους. Λοιπόν, και αναλύσαμε αυτά τα δεδομένα είτε ανεξάρτητα μεταξύ τους, χρησιμοποιώντας το VUM+ λίμμα για τα RNA-seq και το λίμμα για τα microarray, είτε συνδυαστικά χρησιμοποιώντας το χωριστό mix και το ranking p-values. Και για να δούμε ποια γονίδια είναι differential expressed, θέσαμε ένα threshold στα p-values, στο false discovery rate του 1%.
Αυτό που δείξαμε είναι ότι χρησιμοποιώντας το χολιστόμιξ καταλήγουν σε περισσότερα γονίδια τα οποία ήταν διαφορετικά εκφραζόμενα, μεταξύ του καρκινικού ιστού και του υγιούς, σε σχέση με τα γονίδια που καταλήγουμε αν χρησιμοποιήσουμε μόνο τη μία μέθοδο, αν τα αναλύσουμε ξεχωριστά. Επίσης, είδαμε ότι το ranking p-value, αν χρησιμοποιήσουμε το ranking p-value και κάνουμε ακριβώς δηλαδή FDR στο 1%, τότε τα γονίδια που επιστρέφονται από τη μέθοδο είναι πολύ λιγότερα. Οπότε πάλι βλέπουμε ότι είναι πάρα πολύ conservative αυτός ο τρόπος. Και βλέπουμε επίσης, οπότε συνολικά, βλέπουμε ότι η δικιά μας μεθοδολογία, η εφαρμογή του non-parametric combination μεθοδολογίας μέσω του holistomics στα omics δεδομένα δίνει calibrated values, αναγνωρίζει με πιο μεγάλη ακρίβεια γονίδια σε σχέση με την ανεξάρτητη ανάλυση, αν αναλύσουμε το κάθε μέσο χωριστά, έχει καλύτερη απόδοση από ότι αν χρησιμοποιήσουμε τις ranking μεθόδους που χρησιμοποιούμε μέχρι τώρα και έχει περισσότερη στατιστική ισχύ από τις ranking μεθόδους. Αυτή η δουλειά έχει γίνει submit στο BMC Bioinformatics in under review και αν θέλετε να δείτε το function, να παίξετε, να δείτε παραδείγματα και το πώς δουλεύει, υπάρχει στο Stategra package, το οποίο είναι free, διαθέσιμο και μπορεί ποιος να το κατεβάσει. Λοιπόν, τώρα, αυτά που δουλεύουμε αυτή τη στιγμή, προσπαθούμε να κάνουμε ένα Excel του αλγορίθμου σε χρονικά δεδομένα και προσωπικά δεν έχω γνώση τώρα και τα λέω τη βιβλιογραφία, αν αυτού του είδους οι αλγόριθμοι, αυτός ο συγκεκριμένος αλγόριθμος, έχει εφαρμοστεί σε προβλήματα μετανάλυσης. Το οποίο προσωπικά προσπαθώ να δω αν υπάρχει χώρος ώστε να εφαρμόσουμε αυτή τη μέθοδο σε προβλήματα που άπτονται της μετανάλυσης. Αυτά είχα να πω. Ευχαριστώ πολύ για την προσοχή σας. Να ευχαριστήσουμε τον κύριο Καραθανάση και παρακαλώ σχόλια. Να απαντήσω σε αυτό. Είναι μετανάλυση αυτό. Ναι. Είναι μετανάλυση. Και υπάρχουν μια-δυο μεθοδολογίες με rank. Με rank. Ναι, δηλαδή το rank product. Ναι, είναι το μόνο που έχω δει που προσομοιάζει αυτή τη μεθοδολογία. Δεν έχω συγκρίνει με αυτό. Και είναι και άλλη μία του Ιωαννίδη και Ζιτζαράς, δεν θυμάμαι πώς λέγεται, που ήταν στο Bioinformatics, που κάνει άθροισμα το βαθμό. Το rank sum. Όχι, δεν είναι rank sum, κάπως αλλιώς. Ναι, το metra disk. Το οποίο κάνει άθροισμα των βαθμών. Άθροισμα των. Το rank από κάθε dataset, ας πούμε. Σαν αυτό, ας πούμε, που συγκρίνει εγώ εδώ. Περίπου. Ναι. Απλώς εντάξει, εκεί το εφαρμόζανε για μετανάλυση σε macroarrays μόνο. Ναι. Εδώ εσύ έχεις λίγο παραπάνω πολυπλοκότητα, γιατί μπορεί να έχεις και 3 μελέτες από macroarray, 3 από αυτό, οπότε. Ναι, συνδυάζονται μέσω του permutation. Αλλά πάντως είναι μετανάλυση, δηλαδή αυτό είναι μετανάλυση με αυτό το σκεπτικό. Ναι. Είναι πολύ ενδιαφέρουσα. Ναι. Απλά δεν έχω δει βιβλιογραφία προς το παρόν, ας πούμε, που όντως να πιάνει τη μετανάλυση σαν ερώτημα. Θέλω να πω ένα ερώτημα μετανάλυσης αυτό καθ' αυτό και να πει εφαρμόζουμε αυτή τη μέθοδο, το NPC, ας πούμε, σε σχέση με. Ναι, όχι, το NPC όχι, ναι. Και επίσης εξαιρετική εφαρμογή θα έχει αυτό τώρα στο πεδίο του Metabolomics που έχουμε αρχίσει λίγο να δουλεύουμε, που έχουμε NMR data, mass spectrometry data και προσπαθούμε να εφαρμόσουμε τέτοιες ranking methods για να κάνουμε μετανάλυση των δεδομένων που παίρνουμε από διάφορα μοντέλα με βάση και τις διαφορετικές πηγές NMR. Ναι. Και γενικά είμαστε σε bottleneck γιατί έχουμε πάρα πολλά δεδομένα και λίγες μεθόδους διαθέσιμες να παίξουμε. Οπότε, ίσως μιλήσουμε. Ναι. Απλά μια χαπτή ερώτηση. Στο 16 genome στα δεδομένα που πήρατε από το 16 genome, από ποιο επίπεδο ήταν τα process, από το level 3? Το 3, level 3. Ήταν τα process αυτά. Ναι, είναι αυτά τα οποία. Ναι, δεν χρειάζεται κάποιο preprocessing ή οτιδήποτε, χρησιμοποιούνται απευθείας. Τα χρησιμοποιήσαμε απευθείας, ας πούμε, στην ανάλυση. Δεν κάνουμε κάποιο preprocessing ή κάτι περισσότερο εμείς. Το level 3 χρησιμοποιήσαμε. Το level 3. Ναι.